Me, εγώ, εσένα, you, αγαπάω. Love. Understand? Oh no. You, Jolie. Très jolie. Understand? Thank you. I love you. You love I. Τι έγινε ρε? Εντάξει, ψήνεται. Εδώ είμαστε... Καλή. Εγώ δεν θα πιω, αλλά έχω ζαλιστεί. Δεν είναι σχεδόν ίσκι μωρά μου, έχω βάλει πολύ νερό μέσα. Δεν έχει σημασία, δεν είμαι συνηθισμένη. Όχι, άμα το πίνεις σιγά σιγά δεν θα πας τίποτα. Δεν πειράζει, σιγά σιγά. Έλα. Γεια μας. Γεια μας. Ανοίξτε τα μάτια. Τι έγινε? Μας βλέπουν. Ποιος μας βλέπει? Κόσμος. Σώπα καλή, αυτή είναι στην πλάκα τώρα που μας βλέπουν. Έλα, πάρ' το ποτό σου. Ζαλίζουν. Στην υγεία μας. Γεια μας. Ανοίξτε τα μάτια. Αφού είπαμε, χορεύουνε, δεν μας βλέπουν ματάκια. Κάτσε να συζητήσουμε. Δεν συζητάνε τώρα μόνο μου. Και τι κάνουν εδώ, φιλούνται? Ναι. Α, εγώ δεν θέλω, σε παρακαλώ, φεύγω. Σε παρακαλώ που φεύγεις τώρα. Εντάξει, σου το συγγνώμη. Θα είμαι φρόνιμος. Έλα, πάρ' το ποτό σου. Στην υγεία μας. Θα ζαλιστώ. Δεν ζαλίζεσαι, κοίτα εγώ πως πίνω. Έλα, πιες και εσύ τώρα. Τι έπαθες αγάπη μου? Τι κάνεις εκεί? Τι κάνω? Πάρ' το χέρι σου. Έλα γανε, αφού είναι κάτω τη φούσα, δεν το βλέπουν τώρα. Ναι, αλλά εγώ δεν θέλω, πάρ' το χέρι Σ' σου. αγαπάω μωρό μου. Ναι, αλλά πάρε το χέρι σου. Γιατί δεν είναι πιο ωραία έτσι? Όχι, δεν είναι. Αφού σ' αρέσει, δεν σ' αρέσει? Όχι, δεν μ' αρέσει. Δεν σ' αρέσει? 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 Δεν μ' αρέσει. Και με.